Dragon εδώ. Hey guys, Dragon εδώ. Το πρώτο πράγμα που θέλω να σας πω είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις σχεδόν 84 εγγραφές που έχουμε φτάσει, δηλαδή σχεδόν 100. Γι' αυτό θα κάνω σίγουρα την επόμενη φορά τις προκλήσεις, θα σας βάλω στο Facebook μου ένα status για να μου γράψετε προκλήσεις, αλλά μην μου γράψετε μαλακίες ή να μου γράψετε κάτι που να βλάψει τον εαυτό μου. Και δεν θα πεις για μας. Περίμενε ρε. By the way, σίγουρα θα κάνω την επόμενη φορά προκλήσεις. Ποιος μαλάκας είναι. Ποιος είσαι εσύ, κάτι μου θυμίζεις. Είμαι ο Simboy και έβγαλα καινούργιο τραγούδι. Άκουσε το αλλά μην το σχολιάσεις. Πρώτον, φύγε από το σπίτι μου. Δεύτερον, και θα σε σχολιάσω, μαλάκα. By the way παιδιά, Simboy είναι αυτός. Οι προκλήσεις έρχονται. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Αρχικά ο τίτλος είναι υποτροφία και πού κολλάνε οι πύργοι. Κάπου εκεί κρύβεται σίγουρα ο Simboy μάλλον. Και βάζει γκόμενα όπως το Barbie που στείνεται μετά στον καθρέφτη. Πω μαλάκα δεν μπορώ. Πω μαλάκα κολλάρα. Πω Με τα λεφτά του μπαμπά μου κάνω καριέρα. Να και ο Sugar Boy που με τα λεφτά του μπαμπά του κάνει καριέρα. Και εγώ με τα λεφτά του μπαμπά μου κάνω καριέρα. 10, 11 ευρώ και 40 λεπτά. Ρίζω στον καθρέφτη μου βλέπω ένα Θεό. Και βλέπεις και στον καθρέφτη ένα Θεό, ψωνάρα. Δεν ψωνιστικά ούτε θα ψωνιστώ. Τι λες μωρέ, ότι δεν είσαι ψώνιο και ότι δεν ψωνίζεσαι, αφού δίπλα έχεις μια τηλεόραση που δείχνει μια φώτο σου, ψωνάρα. Μεγάλωσα στην αλητεία, χαν. Καμία σχέση δεν έχω με το σταν. Κόλλησες μαζί μου, πλέον είσαι φαν. Τελειώσαμε ταυτόχρονα την ίδια στιγμή down. Φοράς blue jeans σαν τη Λάνα. Το δουλεύεις σαν τη Ριάννα. Το δουλεύεις σαν τη Ριάννα. Φοράς blue jeans σαν τη Λάνα. Στο κρεβάτι πάντα υγρή. Θηλυκό αρπακτικό σαν την τίγρη. Μου λες με το δικό μου δεν ένιωθα αγρή. Ενώ εσύ με βάζεις κάτω με οργή. Έλα να σου γνωρίσω όλο το gang gang. Κι άμα τύχει έλα να κάνουμε και gang bang. Είσαι πολύ καλή στο τσίρι bang bang. Θέλεις εμένα δεν σε νοιάζουνε τα rec rec. Ραξίρι μωρί ρακ ραξίρι μωρί. Βάζω 10 ράπτους μες στη τσάντα μου μωρί. Ραξίρι μωρί ρακ ραξίρι μωρί. Μη την ψαχουλεύεις φύγε από εκεί μωρί. Κάποιοι, βασικά, να και ο Simboy που κάνει σαν τρελός. Και κάποιοι τον βάζει τόσες ήχος κλήσεις. Το κινητό μου. Ναι, ποιος είναι? Φυλακή τρελών. Καλά, άμα τον βρω θα σας πάρω τηλέφωνο. Γεια σας.
Βρε Σιμόη, πότε πρόλαβες και δραπέτευσες? Καταλαβαίνω σε τι κατάσταση θα ήσουν. Υποτροφία. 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 Το δουλεύει σαν ασυντροφία. Το κορμί σου σκέτη αμαρτία. Έτσι μωρό μου, βγάλ' τα όλα. Λοιπόν, Σιμόη, έλα την παίξεις. Επειδή σας έχω μία έκπληξη ακόμα, πάμε στο σαλόνι. Σήμερα θα έχω ως καλεσμένους μου για να πάρω συνέντευξη τον George Party Show. Γεια σου Λάιβον. Γεια. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου παιδιά. Γεια σου παιδιά. Λοιπόν, από εδώ τα παιδιά ονομάζονται και δύο Γεωργίδες. Τους γνωρίζω Μισό από λεπτό. μικρούς. Πώς σε λένε? Ναι, Χάρηκα. Χαρικόπουλος. Κωστής. Αντώνης. Μανώλης. Τους ξέρω από μικρούς. Από μικρά παιδιά γνωριζόμαστε. Εδώ στην ίδια γειτονιά μένουμε όλοι. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε στο εκπομπή. Καλώς ήρθατε. Δεν συγκρατήσω. Και εγώ καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πώς είστε? Καλά. Με ρούχα. Καλά είμαστε. Καλά είμαστε. Λοιπόν, ξεκινάμε ωραία. Λοιπόν, θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Που αφορούν Την εκπομπή, το George Party Show. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Ναι. Πείτε μου πώς ακριβώς κάνετε τα βίντεο. Λυπάμαι. Λοιπόν, τι εννοείς πώς κάνουμε τα βίντεο μας? Πώς μας Τα στείλετε. βίντεο σας, τι βίντεο κάνετε δηλαδή. Προσπαθούμε να δείξουμε στον κόσμο Ο τόπο που τον έχουμε τόπο που έχουμε μεγαλώσει. μεγαλώσει εδώ στην Κρήτη. Γενικά την Κρήτη, όχι μόνο το Ηράκλειο. Γιατί κάποιοι νομίζουν ότι είναι μόνο το Ηράκλειο. Μόνο και τεράστιο. Είναι Είναι γενικά γενικά η για την Κρήτη, όποτε μπορούμε πηγαίνουμε. Όποτε μπορείτε, ξέρω εγώ, πάτε Ρέθυμνο, όποτε μπορείτε πάτε Άγιο Νικόλαο, Ναι, όποτε Όποτε μπορείτε ναι, Ρέθυμνο. αυτό, ναι. Κατάλαβα. Και πώς είναι τα βίντεο. Είναι με φωτογραφίες ή βίντεο. Συμπληρώνουμε. Είναι, όχι, είναι... Ωραία. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο χάλι. Πλάκα μου. Είναι, κοίτα, πρέπει να τελειώσει την ερώτηση. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά κάνει και χαβαλέ. Αλλά δύσκολο εννοεί. Δεν είναι δύσκολο όσο να μεταφερόμαστε διότι έχουμε μεταφορέα. Απλώς Είναι στα λίγο γυρίσματα. ταλαιπωρία. Είναι λίγο Στα ταλαιπωρία. Γιατί έχει αέρα και κρύο ή ζέστη οτιδήποτε και. Επειδή είστε σε εξωτερικό χώρο. Ναι, ακριβώς. Ναι. Και σε ποια σημεία έχετε τραβήξει τώρα. Έχουμε τραβήξει στο Καράβαλο το πρώτο επεισόδιο. Στο δεύτερο επεισόδιο το έχουμε τραβήξει στο Βούλε και το τρίτο επεισόδιο στα Λευκά Τύχη. Και ήταν το μεγαλύτερο επεισόδιο που έχουμε κάνει το τρίτο. Και πιο ωραίο. Μια μέρα τότε Όχι ότι τα άλλα δεν είναι ωραία, απλά αυτό είναι το πιο ωραίο. Ναι. Κάποια μέρα μου πάρετε και εμένα να δω πώς γίνονται τα δικά σας βίντεο. Και βέβαια, Αφού στο- είδατε πριν πώς γίνονται τα δικά Την μου μέρα της βίντεο. Ανάστασης θα τραβήξουμε εδώ πέρα Στα καμίνια να δείξουμε τον τόπο μας, στον τόπο, εδώ. που μένουμε πάνω στις εκπομπές, τέλος πάντων στο σπίτι μας, Όχι, δεν θα δείξουμε τέτοιο. Απλώς εξωτερικά του σπίτι μας. Απλώς Ούτε θα εξωτερικά. δείξετε την εκκλησία. την εκκλησία τι εκεί κάνουμε γενικότερα εμείς. Εκεί θα φτιάχνουμε Γενικά τα από το καμίνια πρωί. θα δείξουμε. Γενικά τα καμίνια. Ναι. Και πώς σας ήρθε η ιδέα να κάνετε. Η ιδέα μας ήρθε πριν ένα χρόνο, την Πρωτομαγιά. πέρυσι. Πέρυσι, Πριν ένα χρόνο στην δηλαδή. Αγία Ειρήνη είχαμε πάει και Κρατούσαμε είχαμε ένα έρθει τάμπλετ. οικογενειακώς. Κρατούσαμε Η ένα μητέρα του τάμπλετ, Γιώργου ένα κρατούσε τάμπλετ. ένα... Ναι, η μητέρα Και του την Γιώργου κάμερα, ας το πούμε και έτσι. η μητέρα του Γιώργου κρατούσε ένα τάμπλετ και έστωξε κάθε του κάνω ένα τραβήξουμε κανένα βίντεο από το επεισόδιο στο George Party Show. Δεν το Τώρα βάζει είναι έτοιμο δηλαδή το κανάλι, Το απλώς κανάλι ήταν έτοιμο. Απλά μας ήρθε η ιδέα και ξαφνικά. έχουμε ανεβάσει και αρχικά η ομάδα ήταν Η ομάδα έτοιμη. ήταν έτοιμη, απλά μας ήρθε έτσι ξαφνικό το Το ιδέα. βίντεο σας ήρθε έτσι στο άκυρο, ας το πω και έτσι. Ακριβώς. ναι. και στο Άκυρο και έχουμε ανεβάσει και μια φωτογραφία που έχουμε σχεδιάσει στο γάμα στην πύλη εκεί πέρα. Θα το δείξουμε όταν Όταν ξαναπάμε θα στο δείξουμε το... Ναι, αυτό. Πάλι να θα έρθω κι εγώ. Θα δούμε βασικά. Εσύ θα είπαμε θα έρθεις εδώ στα... Στην ανάπτυξη. Και μετά. Γιατί είναι πρώτο απ' όλα. Πλακίτσα, πλακίτσα. Λοιπόν, και θα κάνετε και κανάλι στο YouTube. Αυτό εξαρτάται από τον κόσμο γιατί έχουμε
Ένα στόχο. Ένα στόχο. Να ξεπεράσουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό των like Ναι, και που μας κάνουν στα βίντεο. θέλουμε μεγάλη βοήθεια από τον κόσμο που μας το δείχνει. Να βάλει μέλη, Αλλά να δεν- προσθέτει μέλη κάθε μέρα, να κάνουν like και θα γίνουν και εμείς πιο δυναμικοί. Και θα έχουμε Ναι, και Βοηθάει ο κόσμος, όπως λέω και εγώ σε μένα τα Όχι, like. κοίτα, όχι ότι δεν βοηθάει, μας βοηθάει πολύ. Απλώς Απλώς θέλουμε να σας δίνει περισσότερο θάρρος. ακριβώς. να γινόμαστε πιο δυνατοί. Αυτό. Ναι, αυτό. Να Και πω θέλουμε, κάτι, όχι ότι δεν μας βοηθάει ο κόσμος, μας βοηθάει. Απλώς θέλουμε να. ακόμα λίγο παραπάνω. Ναι, λίγο παραπάνω, να φτάσουμε στον αριθμό που θέλουμε να είμαστε. Και μετά θα ανεβούμε YouTube. Ναι, το κάνουμε. Τι θα βάλει. Θέλω να πω και κάτι ακόμα, επειδή το κάνετε εσείς στο Facebook αυτό, και αυτό εγώ νομίζετε ότι πολλοί YouTubers το κάνουν επειδή το κάνουν για τα λεφτά. Όχι, δεν το κάνουν όλοι. Κάτι το έχουν ως επάγγελμα. Είναι για να μαθαίνει ο κόσμος το τόπο που ζούμε και θέλουμε να κάνουμε. Και εγώ που το κάνω το κάνω πιο πολύ για κωμικό. Ας πούμε, πιο πολλοί το κάνουν, οι πιο πολλοί το κάνουν, Το κάνω επειδή μου αρέσει. όχι αυτό, άλλο θέλω να πω, είναι ότι οι πιο πολλοί το κάνουν για το λόγο, βασικά όχι το κάνουν, οι πιο πολλοί το κάνουν και το κάνει ο άλλος, πούμε. Παίρνουν από τον ένα, πάει Ναι, στον άλλο, εμείς πάει απλώς στον εμείς άλλο. είμαστε Ο άλλος κάτι ξεχωριστό. σχολιάζει ας πούμε το συμβόλαιο που έκανα εγώ σήμερα, θα το κάνω κι εγώ. Αλλά βασικά εγώ ήθελα από πιο νωρίς πριν βγάλει κάποιος άλλος το συμβόλαιο, που είχα προλάβει, αλλά δεν πρόλαβα και... Ναι, εντάξει. Θέλουμε να δείξουμε κάτι διαφορετικό στον κόσμο. όχι Αυτό που κάνουμε. προκλήσεις, Q&A, σχολιασμούς. Ναι, είχαμε στο τρίτο επεισόδιο είχαμε βγάλει μια ανακοίνωση που βάλει ο Γιώργος. Είχα πει ότι στόχο μας είναι ταξίδι που κάνουμε. Ναι, και όχι Q&A. Και για να περνάτε καλά, να το δείχνετε στον κόσμο, να δείχνετε την Κρήτη, τον τόπο Μεγαλώσαμε όλοι. Και εσύ και εγώ και ο Γιώργος. Όλοι. και όλοι. Όλοι οι κριτικοί. Μια τελευταία ερώτηση, μη σας πρίζω κιόλας. Ναι. Ποιο θα είναι το επόμενο σημείο που θα πάρετε? Έχουμε πει πολλές ιδέες στο βιβλίο. Α, και όπως δεν είπαμε, είμαστε στην εκπομπή είμαστε 6 άτομα. 6 μέλη. Έχουμε προσθέσει μερικές τοποθεσίες σε όλα τα μέλη και ακόμα σε λίγες μέρες θα βρεθούμε όλοι μαζί να κανονίσουμε που θα πάμε. Έχουν πέσει πολλές ιδέες. Μέσω Facebook έχουμε κάνει Στην ώρα συζήτηση και από κοντά με παρέα. Και από κοντά και παρέα έχουμε μαζευτεί και έχουμε πολλές ιδέες, αλλά δεν έχουμε σκεφτεί πολύ. Δεν έχετε βρει κάτι συγκεκριμένο. Ναι, δεν ξέρουμε που θα πάμε, είναι όλες καλές ιδέες, δεν ξέρουμε. Θα βρείτε την καλύτερη, ας πούμε, ως υποψηφία. Από εβδομάδα. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Δεν πιστεύω να σας κούρασε. Λοιπόν, χάρηκα αυτά πάμε. Τα λέμε εμείς. Ευχαριστούμε που μας προσκαλέσατε. Θέλω να πω στον κόσμο να προσθέτουν μέλη και να κάνουν και like στα βίντεο. Και εμείς θα πούμε, θα τα πείτε σχολείο εσείς, γειτονιά. Και πάλι ευχαριστούμε. Τα λέμε, γεια σας. Λοιπόν, παιδιά, υποστηρίξτε τα παιδιά. Αυτά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πιστεύω να σας άρεσε και τα παιδιά που υποστηρίζω. Κάντε ένα like και ένα comment κάτω για να μας πείτε και για τα παιδιά και για μένα τι κάνω λάθος και τι όχι. Την επόμενη φορά θα κάνω σίγουρα προκλήσεις επειδή έχω φτάσει κοντά στο στόχο μου, τους 100 συνδρομητές, και θα βάζω κάθε φορά και άλλους στόχους, άμα ξεπερνάω τους στόχους μου. Αλλά μην μου γράψεις τις προκλήσεις, μαλακίες ή να βλάψω τον εαυτό μου. Άμα τα τι θα γράψετε. Άντε γεια δηλαδή. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like κάτω, ένα comment κάτω για τα παιδιά και για μένα. Και κάντε share. Κάντε share τώρα!